σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε κέικ με σταφίδες. Λέγεται σταφιδόπιτα, λέγεται σταφιδοκέικ, είναι νηστίσιμο, πανεύκολο και πεντανόστιμο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας πλέον. Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις και η πρώτη ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με 300 γραμμάρια σπορέλαιο. Είναι αρκετά μεγάλη συνταγή, βγάζει 30 ταψί. Εντάξει. 400 γραμμάρια ζάχαρη. Ανακατεύουμε. Όλη η συνταγή γίνεται στο χέρι, δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα με μηχανήματα. Λοιπόν, ανακατεύουμε καλά. Ωραία. Θα βάλετε μία τσιμπιά αλάτι, μισή κουταλιά του γλυκού γαρίφαλο, μία κουταλιά της σούπας κανέλα, ωραία, ξύσμα από 1 με 2 πορτοκάλια, εδώ έχω 450 γραμμάρια χυμό πορτοκάλι, θα βάλω μισή κουταλιά του γλυκού σόδα, θα ανακατέψω, φουσκώνει, τη ρίχνουμε μέσα και ανακατεύουμε. Εδώ έχω 800 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του και 200 γραμμάρια σταφίδα, έτσι. Μπορείτε να βάλετε και ξανθή. Εγώ έχω βάλει μαύρη, το πάει περισσότερο. Βάζουμε λίγο αλεύρι μέσα, θα ανακατέψουμε, να τις έχουμε έτοιμες. Ωραία. Και πάμε τώρα σιγά σιγά να ενσωματώσουμε. Έτσι, τα 800 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Όπως βλέπετε είναι πολύ εύκολη συνταγή. Στην περιγραφή του βίντεο και στο πρώτο σχόλιο θα βρείτε αναλυτικά τα υλικά, έτσι, που έχω χρησιμοποιήσει εγώ. Τώρα τις εναλλακτικές τις αφήνω επάνω σας. Δηλαδή όσοι θέλετε να αλλάξετε παραδείγματος χάρη και να βάλετε κάποιον ξηρό καρπό, αυτό είναι στο δικό σας, στη δική σας κρίση. Μόνο προσοχή στις αλλεργίες. Όσοι βάζουν ξηρούς καρπούς, προσοχή στις αλλεργίες, ειδικά στο καρύδι. Όσο μπορούμε να κατέβουμε να μην έχουμε σβόλους, έτσι. Η ζύμη μας θα είναι έτσι κι αλλιώς λίγο σφιχτή. Πάμε τώρα να δουλέψουμε με μία σπάτουλα. Θα ρίξουμε τώρα μέσα και τις σταφίδες. Να κατέβουμε. Ανάψτε το φούρνο σας 160 βαθμούς αέρα, έτσι, ή 170 βαθμούς αντιστάσεις. Από τη στιγμή που θα πέσουν οι σταφίδες δεν θέλουμε πάρα πολύ ανακάτεμα.
Θα πάρετε ένα ταψί τριαντάρι, θα βάλετε σπορέλαιο και θα βάλετε και λίγο αλεύρι. Θα πασπαλίσετε με λίγο αλεύρι. Εγώ για τις ανάγκες του βίντεο το βάζω σε τσέρκι, δεν έχει καμία σημασία, πιστέψτε με. Έτσι. Εάν φτιάξετε όπως σας είπα το ταψάκι σας, δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Απλώνετε. Έτσι. Και θα προσπαθήσετε να βάλετε στα άκρα παραπάνω μείγμα για να μην σας κάνει βουναλάκι. Βλέπετε, κάνουμε ένα μικρό βαθούλωμα στη μέση για να μην σας κάνει βουναλάκι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Πάμε για ψήσιμο 160 βαθμούς αέρα για 45-50 λεπτά ή 170 αντιστάσεις. Εντάξει, κοιτάξτε πόσο έχει φουσκώσει. Θα την αφήσετε τώρα όπως έχει να κρυώσει καλά για να μπορέσουμε να την γυρίσουμε ανάποδα. Κοιτάξτε πως δούλεψε αυτό που σας έδειξα στη μέση. Δεν κάνει βουναλάκι, είναι σχεδόν επίπεδο. Εντάξει, λοιπόν, αφήνουμε να κρυώσει και θα στολίσουμε σε λίγο. Κοιτάξτε τι ωραία που έχει φουσκώσει. Μία ευθεία από πάνω που μπορείτε να ζωγραφίσετε ό,τι θέλετε. Εγώ θα βάλω σε μεδάκι για να κάνω το σχέδιο. Θα πάρουμε τώρα άχνη ζάχαρη και απλά δεν θα πάλετε πάρα πολύ. Εντάξει, μην το χτυπήσετε δυνατά το σωρωτηράκι σας. Αφήστε το έτσι σιγά να πάει μεν παντού, αλλά να μην κάνει πάπλωμα από πάνω και είναι έτοιμο. Τι κάνουμε? Παίρνουμε το τέτοιο και το κάνουμε ένα γρήγορο έτσι και είναι έτοιμο. Κομμένο, θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε εσείς να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!